Ένας πολύ ωραίος γωνιακός καναπές, άνετος, όμορφα σχεδιασμένος με προσκέφαλο, ξύλινη μπαζούλα κάτω, διαστάσεις 2,90 επί 2,10, πολύ ποιοτικός. Αυτά, δεν ξέρω τι άλλο να πω. Τζουτζουκάκια, τι κάνετε, μαντέψτε που είμαι. Έχω έρθει στην επιπλοδομή Βοβλέτογλου για να δω έναν καναπέ που τον ερωτεύτηκα με την πρώτη ματιά. Δείτε εδώ καναπεδάρα, παιδιά από κοντά είναι άλλο πράγμα. Δεν μπορώ, θα ξανακαθίσω. Κάθεσαι, σοκ. Ακουμπάς προσκέφαλο, σοκ. Παιδιά, είναι τόσο μεγάλο που πρέπει να τρέξεις από τη μία μέχρι την άλλη. Κάνει και γωνία για να μπορείς να αράξεις και έτσι και να ζουζουνίσεις και με το αμόρε. Έχει και αυτό το ξύλο εδώ κάτω που μου είπαν ότι είναι για τα μπάζα. Δεν ξέρω γιατί το λένε, αλλά είναι σοκ. Παιδιά, έχει και άπειρα χρώματα. 1, 2, 3, 4, ποιο να διαλέξεις. Πείτε μου λίγο. Σοκ.